Σε κατάσταση πολέμου βρίσκονται ακτιβιστές και δεκάδες κάτοικοι της επαρχίας Αμοχώστου για τα μπελοπούλια. Οι μεν καταγγέλουν οικολογική καταστροφή, η δε παραβίαση της ιδιοκτησίας τους. Σε ψηλούς τόνους αντιπαράθεση για τα ξόβεργα στην εκπομπή του ΡΙΚ από μέρα σε μέρα. Για 1,5 εκατομμύρια πουλιά, τα οποία θανατώθηκαν κατά το 2010 και για μεγάλη οικολογική καταστροφή κάνουν λόγο οι φίλοι της γης. Κινδυνολογούν, απαντούν οι υπέρμαχοι του εθήμου, όπως το αποκαλούν, των ξόβεργων. Η ουσία είναι άλλη. Η ουσία είναι ότι και τα ξόβεργα και τα δίχτυα, αλλά ξαναλέω και τα ξόβεργα, είναι εντελώς μη επιλεκτικά. Δηλαδή, μπορεί ο αμπελοπουλάς να θέλει να πιάσει αμπελοπούλια, τσίκλες, ξέρω, αλλά εμείς ξέρουμε ότι πιάνονται 100 και ήδη στα ξόβεργα και στα δίχτυα. Και η ασύστολη αυτή κινδυνολογία, η οποία αφήνει εκτεθειμένη στην Κύπρο, την Κύπρο συνολικά και δίνει και μια κακή εικόνα, νομίζω θα πρέπει κάποιοι να βάλουν φραγμό και στο στόμα αλλά και στη σκέψη. Ατεκμηρίωτα δεν μπορεί κανείς πλέον να επιχειρηματολογά ή να εκφράζεται με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχει ξένος δάχτυλος που θέλει να πλήξει τον τουρισμό της Κύπρου, ο οποίος χρηματοδοτεί τους ακτιβιστές, καταγγέλει ο κύριος Χατζηγιάννης. Δραστηριότητα ακτιβιστών. Μα πραγματικά, μέχρι πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι? Από ποιους υποκινούνται και από ποιους πληρώνονται? Πρόκειται καθαρά, θα ολοκληρώσω, πρόκειται καθαρά για ομάδες οι οποίες πληρώνονται και χρηματοδοτούνται από την Τουρκία με μοναδικό σκοπό πραγματικά την έκθεση της Κύπρου. Με συγχωρείτε για αυτό που θα πω, αλλά πρόκειται περί γελοιότητας. Και αν έχετε οποιαδήποτε στοιχεία, σας παρακαλώ θερμά να τα καταθέσετε. Οι ακτιβιστές καταγγέλουν ότι υπάρχει επιχείρηση εκατομμυρίων ευρώ πίσω από τα ξόβεργα. Διαψεύδει ο σύνδεσμος των φίλων του ξόβεργου. Ο νόμος υπάρχει, αγαπητέ κύριε Χατζηγιάννη. Και αυτή τη στιγμή, ως βουλευτής, στρέφεστε εναντίον της ισχύουσας νομοθεσίας. Δεν στρέφομαι εναντίον της ισχύουσας νομοθεσίας. Υποστηρίζετε μορφές παρανομίας, αγαπητέ κύριε Χατζηγιάννη. Παραπληροφορείτε, προσπαθείτε να δώσετε λαθασμένη εικόνα. Όσο και σχετικές ο νόμος είναι νόμος και οφείλουμε όλοι να το σεβόμαστε. Οι ακτιβιστές δηλώνουν ότι θα συνεχίσουν τη δραστηριότητά τους και θα δώσουν στη δημοσιότητα αποτελέσματα έρευνας για την κατάσταση στην Κύπρο. Άλλοι φοράνε στρατιωτικές παραλλαγές, άλλοι φοράνε κουκούλες και άλλοι κρατάνε όπλα. Γιατί τα φοράτε αυτά? Τι χρειάζονται οι κουκούλες από πλευρά σας? Όχι, δεν είπε ότι φοράνε. Τι φοράνε κουκούλα, κύριε κουκούλες φοράτε, βεβαίως φοράτε κουκούλες. Ή φτιάχνετε το δικό σας παραμύθι? Κουκούλες φοράτε και στρατιωτικές παραλλαγές φοράτε.